όλα και χελαϊθούν, τα ξύλα πετούν. Τι κάνεις εσύ εδώ? Υπάρχει καλύτερο μέρος από αυτό του Ever After High? Ναι. Όχι. Μόνο το μαγικό δάσος, αλλά είναι πολύ μακριά. Έχεις δίκιο. Τι είναι αυτό? Πρώτη φορά το βλέπω. Λες να είναι καινούργια πηγάδι των ευχών? Περίμενε. Τι να είναι άραγε? Αου. Ίσως να είναι καλύτερα να μπούμε μέσα. Δεν το νομίζω. Ανέβηκα. Τι είναι αυτό? Δεν έχω ιδέα. Σώσω. Στο ίδιο μέρος είμαστε. Δεν καταλαβαίνω γιατί είναι αυτή η ταλαιπωρία. Αυτό σε νοιάζει τώρα. Μαλλιά. Έχεις δίκιο. Γιατί έχω το χέρι στη μύτη. Δεν το πιστεύω. Λερώθηκαν τα παπούτσια μου. Όχι. Πάμε μέσα, έλα. Ας πάμε. Τι άλλο έχουμε να χάσουμε? Έχουμε μάθημα. Ναι, και χαίρομαι γι' αυτό. Τη Γιτάν Ρομπεστίλσκι. Θα μας κάνει πάλι το αχύρο χρυσάφι. Να κάνουμε. Έλα τώρα, τα ξύλα δεν μιλάνε και πολύ καλά. Τι? Εντάξει, αυτό το είχα ξεχάσει εντελώς. Hey, εσύ εκεί. Τι ρούχα φοράς του Μεσαίωνα? Ναι, από πού είστε? Από την Ξενερωτούπολη? Hey, υπονοείς κάτι? Είναι η τελευταία λέξη της μόδας του Ever After High. Ακριβώς. Τα δικά σου ρούχα που είναι σαν να βγήκες από παιδικό καρτούν. Και εμείς από παιδικό είμαστε. Το ξέρω, αλλά τα δικά μας είναι πολύ πιο μοδάτα. Ναι, τις δεκαετίες του 40. Όχι. Τι? Πάμε καλύτερα πίσω. Ναι, γιατί υπάρχουν πολλές ξενέρωτες εδώ πέρα. Ποια είναι ξενέρωτη? Εσύ, μικροκέφαλη. Εσένα το κεφάλι σου είναι σαν καρπούζι, γι' αυτό μη μιλάς. Κανόνισε, γιατί το κεφάλι μου ισχύει και σαν κανόνι. Έτσι κι αλλιώς, τα ξύλα δεν παθαίνουν κάτι. Αστεία. Του μπαμπά. Πάμε καλύτερα να φύγουμε, κορίτσια. Γιατί αυτές εξάνε με πάντα και μου σπάσει τα νεύρα. Γέλασα πάλι. Δεν το νομίζω. Εμείς θα φύγουμε πρώτες. Δεν είναι και τόσο ταπεινωτικό, αλλά... Έχω μια ιδέα. Τι ιδέα, να μείνουμε εδώ πέρα? Όχι βέβαια. Δεν θυμάσαι εκείνο το ξόρκι που είπε η Raven? Όχι πολύ καλά. Το μόνο που θυμάμαι, Ever After High για να κυριαρχήσω. Εγώ νομίζω ότι το θυμάμαι. Το Ever After High για να κυριαρχήσω, σε αυτή τη γη δεν πρέπει να ξαναπατήσω. Περίμενε. Κι εγώ να είμαι μαζί σου εδώ. Μη φύγεις μόνο εσύ. Το Ever After High για να κυριαρχήσω, σε αυτή τη γη δεν πρέπει να ξαναπατήσω. Προτιμώ το μάθημα με τον κύριο Ρομπεστίλσκι. Έχεις δίκιο. Κάτσε, είμαστε πίσω, πίσω. Είμαστε ζωντανοί. Και αρχίσαμε στο μάθημα. Τώρα θα αναγκαστούμε να κάνουμε το άχυρο του χρυσάφι. Πάμε. Κορίτσια, τι κάνετε εδώ? Ξεχνάτε ότι σε 5 λεπτά έχουμε μάθημα. Σε 5 λεπτά? Δηλαδή σταμάτησε ο χρόνος. Πάμε. Ένα βίντεο που δείχνει ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο. Αν σας άρεσε, κάντε like.